Αυτή η αποστολή μας έχει να κάνει με μια άλλη παράμετρο και δεν αφορά τόσο έναν χαμένο θησαυρό από χρυσές λίρες ή από αντικείμενα δεύτερου παγκοσμίου πολέμου, αλλά αφορά μια κοπέλα που πριν ένα μήνα μας πλησίασε και ζήτησε τη βοήθειά μας στο να βρούμε κάποια κρυμμένα χρήματα του πατέρα της, όπου πέθανε ευνηδίως και δεν πρόλαβε να φανερώσει την κρυψώνα που έβαζε τα χρήματά του. Ο πατέρας συγκεκριμένης κοπέλας ζούσε σε αυτό το χωριό, όπου συζούσε με κάποια κυρία. Μετά το θάνατό του, οι οικογενειακές διαμάχες ξεκίνησαν αμέσως και από κάθε πλευρά άρχισαν να ψάχνουν τα κρυμμένα χρήματα. Και οι δύο πλευρές γνώριζαν χρόνια πριν για μια κρυψώνα, που υπήρχαν αρκετά χρήματα που αποκτήθηκαν από την εργασία του ανθρώπου που αποβίωσε. Αλλά το σημαντικό στην υπόθεση δεν ήταν τόσο τα χρήματα, αλλά το πώς είχαν εμπλακεί στην υπόθεση κάποια περίεργα γεγονότα, εμφανίσεις του νεκρού και διάφορες ανεξήγητες δραστηριότητες, όπως μετακίνηση αντικειμένων και αρνητικές ενέργειες. Ναι, άντε, ελάτε. Από εδώ κατεβαίνουμε. Αυτές οι ενέργειες ήταν ξεκάθαρες αμέσως σε κάθε επισκέπτη. Αυτό το σπίτι άρχισε σιγά σιγά να εξελίσσεται σε ένα σπίτι που μαγνήζε μόνο αρνητικές καταστάσεις, και γι' αυτό το λόγο με κάλεσαν σε πρώτη φάση να τους βοηθήσω να βρουν τα χρήματα. Πάμε δωμάτιο, πάμε στάβλο πρώτα. Όπως θέλεις. Πάμε, μπούμε. Δεν τραβάς πλάνο, Όχι, δεν μου πειράζει. Δεν ξέρω. Θα βρεθώ μέσα στο σπίτι για να περάσω ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο, για να δω και να αξιολογήσω την κάθε δραστηριότητα, για να μπορέσω να βρω τη λύση που θα ελευθερώσει τους συγγενείς, αλλά και τον ίδιο τον πεθανόντα που εγκλωβίστηκε στον ίδιο του το χώρο. Δεν πειράζει, μην άπονεσαι, σιγά σιγά. Wow. Ναι, δεν πρόλαβα. Τι γίνεται εδώ μέσα. Τι γίνεται εδώ μέσα. Τώρα δεν βλέπεις τίποτα γιατί τα έχει αδειάσει αυτή όλα. Πρώτα, αυτά τα δοχεία ας πούμε τα έφερα εγώ. Πρώτα δεν είχες που να πατήσεις, εδώ τα οράφια του ήταν γεμάτα. Εκεί είχε τα εργαλεία του όλα. Όπου βλέπεις τα μετάλλια, κάτσου. Να προσέξεις εδώ. Καλά, αυτή ήταν εδώ μέσα και πήρε όλα τα εργαλεία, αφού είναι τίγκα εδώ πέρα. Όχι, τώρα δεν βλέπεις τίποτα. Αν σου δείξω φωτογραφίες θα καταλάβεις. Εδώ καταρχήν ο πατέρας μου ήταν γεμάτα οι σπόροι του. Λοιπόν, εδώ τώρα τα ράφια του ήταν τίγκα. Εκεί τα ράφια του τίγκα. Εδώ όρθια είχε όλα τα εργαλεία που έχουν κοντάρι, ξέρεις, αξίνες. Πώς. Δείξω φωτογραφίες πώς ήταν πριν δηλαδή, για να καταλάβεις. Εγώ δεν είχε χώρο να πατήσω, τώρα αυτά τα έχω φέρει εγώ γιατί για το λάδι τελικά το ξαφνικά δεν θα χρειαστεί. Πάλι καλά, που κάτι άφησαν. Εδώ ας πούμε που ήταν όλα του τα... Δεν υπάρχει τίποτα. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Εκεί μέσα που ήταν όλα για τις ελιές και τα κόφτες και τέτοια δεν υπάρχει. Κάπαρη. Ναι, ποτέ δεν υπάρχει. Να, μπαλαντέζες, έχεις εδώ 500 μπαλαντέζες. Ναι, αυτό είναι, σου λέω. Και για να θυμίσει ο πατέρας μου πόσο ήταν τακτικός και τυπικός, κοίτα, γράφει. Ας πούμε εδώ γράφει πόσα μέτρα είναι υψηλές του μπαλαντέζες. Πόσα μέτρα, έγραφε για τα πάντα. Εδώ ήταν ο αχυρώνας δηλαδή. Εδώ ήταν ο αχυρώνας του παππού μου, ναι. Εδώ βρήκα τα σημειώματα. Και τα λεφτά. Ναι. Και κάτι κασέτες που αφορούσαν την προσωπική ζωή του πατέρα μου, δεν είναι αφορά το... Και τα βρήκα, τις κασέτες τις βρήκα εκεί πάνω, σε μια πέτρα χωμένες. Εδώ πάνω. Εδώ πάνω. Και εδώ πάνω βρήκα τα σημειώματα, 2 χαρτάκια τόσα τυλιγμένα σε αλουμινόχαρτο. Ναι. Τα ψάξες εδώ πάνω όλα. Τα ψάξα όσο μπορούσα, αλλά επειδή βλέπεις πως είναι, πρέπει να αρχίσω να ξυλώνω πέτρες για να... Όχι, θα πέσει άμα ξυλώσεις πέτρες. Γι' αυτό δεν ξύλωσα, γιατί δεν θέλω να ξυλώνω στα φωτουρού. Χρήματα μας δεν βρήκες. Όχι. Αλλά και το όνειρο που σου είχα πει που είδα αυτή η πουλή, αυτή δεν έχει έρθει ποτέ στο νησί, ούτε ξέρει το σπίτι μου. Και είδε τον αδελφό μου μέσα σε αυτό το χώρο. Έτσι τα βρήκα τα σημειώματα.
Είδα τον αδελφό μου ότι στεκόταν. Χρήστο, μπορείς να κάτσεις ακίνητος και να μην κάνεις θόρυβο? Στεκόταν ακίνητος και κοίταγε επίμονα πάνω από μια καμάρα. Εγώ στην αρχή νόμιζα ότι ήταν εκείνη η καμάρα. Και εκεί έψαξα, δεν βρήκα τίποτα. Και μετά έφαγα το φλάς και ήρθα από εδώ και έψαξα και βρήκα αυτά. Από το όνειρο αυτινής δηλαδή, κατάλαβες. Δηλαδή σου πω ότι και έτσι βρήκες τα χαρτιά εδώ. Ναι. Και τα σημεία σου λέγανε για λεφτά του πατέρα σου. Ναι. Και έλεγε ο πατέρας μου, ανέφερε ποσά και έγραφε. Δηλαδή έγραφε πάνω τόσα. Εδώ τόσα. Εδώ τόσα. 2 φορές το εδώ. Με διαφορετικά ποσά. Κάτω τόσα. Τώρα το κάτω βέβαια που να είναι μπορεί να είναι στα χωράφια. Δεν έχει πιο κάτω από εδώ εκτός αν τα έχει. Πάτωμα. Πώς αν τα έχει κάπου θα πάτωμα. Ναι. Το εδώ δεν μπορώ να καταλάβω. Σκεφτόμουν εγώ μήπως εννοούσε εδώ ψηλά και κάτω εννοούσε κάπου πιο χαμηλά. Και αυτό έχει μια λογική εξήγηση. Ή μπορεί να εννοεί κάτω τα χωράφια του, ξέρω εγώ, τον καράζ. Μπα, συνήθως βάζανε λεφτά κάπου να τα ελέγχουν, δεν τα βάζαν έξω στο χωράφι. Μπα, εκεί να βραχούνε, μπορεί 1.000. Στην ξερολίθια του βραχήκαν 20.000 και λιώσαν. Τα άλλαξε όμως. Τα άλλαξε. Εδώ έχει πολλά σημεία τα οποία μπορεί να. Αυτή η ίδια δε μετά από λίγο καιρό μου είπε ότι σε αυτό τον ίδιο χώρο λέει υπάρχει ένα σημείο που είναι χτιστό σαν πεζούλι, δηλαδή έχει 3 πλευρές και από την πίσω μεριά λέει έχει ένα κενό. Εγώ νόμιζα ότι αναφερόταν σε αυτό που δεν το είχα προσέξει. Το χτύπησα όμως και δεν ακούγεται κούφιο, αλλά. Εδώ, αυτά τα βγάλες. Τα έβγαλε. Τα έχεις ψάξει όλα. Μπορώ να τα ξαναβγάλω. Όχι, άμα τα έχεις ψάξει δεν χρειάζεται. Μην βασίζεσαι στο δικό μου το ψάξιμο, γιατί. Εντάξει, βασίζομαι αν έχεις ψάξει σημεία κάποια τα οποία να μην χαλάμε χρόνο να πάμε σε επόμενα. Δηλαδή, αν έχεις ψάξει όλες τις τρύπες αυτές που βλέπω εδώ. Τις τρύπες αυτές τις έψαξα, αλλά όσο μπορούσα, δηλαδή τις άδειασα, κοίταξα μέσα με το φακό του κινητού. Δεν βρήκα κάτι. Ο πατέρας μου, από ό,τι θυμάμαι, μου είχε δείξει κάποτε πάνω. Αλλά εγώ κοίταξα, δεν είδα κάτι, δεν βρήκα κάτι. Τι σου και δείξει ότι είχε λεφτά εκεί. Ναι, μου λέγε να ξέρεις, μου λέει αν ποτέ μου συμβεί κάτι, ήταν σκαρφαλωμένος εδώ πάνω. Ήταν σκαρφαλωμένος εδώ πάνω και μου έδειχνε πάνω από τα δοκάρια εδώ. Εγώ ανέβηκα. Δεν είδες κάτι. Δεν είδα κάτι, εκτός αν τα έχει, πού να τα έχει χώσει. Τα πάντα είναι πιθανά εδώ πέρα. Ναι. Τα ράφια πάντως αυτά τα άδειασα. Τα μετακίνησα όλα. Και μια τρύπα που είχε εδώ από πίσω το έσπασα. Δεν βρήκα. Αυτή τώρα λέει ότι την τελευταία του ταξίδι είδε και έβγαζε λίγο πάνω από το θερμοσύφωνο. Εγώ κοίταξα εκεί, αλλά εντάξει όσο μπορούσα να κοιτάξω. Όλα αυτά τα πάνω που βλέπω παντού πράγματα έχεις ψάξει δηλαδή. Όχι τα πάντα, γιατί και δεν φτάνω και. Τρύπες αυτές εδώ που βλέπω εκεί μπροστά. Αυτήν την είχα διάσει. Τα έχεις δει, εντάξει, αυτά. Τώρα, αν... Καλά, αυτή τι σου λέγε τώρα μπορεί να σου λέει και ψέματα, να σε προσανατολίσει. Πάντως, εγώ που μου είπε για το θερμοσύφωνο, εγώ επειδή άδειασα αυτή τη γωνιά, δηλαδή εκτός από αυτή τη γωνία που δεν τα μετακίνησα όλα, δεν τα έχω μετακινήσει. Εδώ κάτω λοιπόν είχε ο πατέρας μου κάτι σχάρες σαν αυτές του ψησίματος που είχε πάνω. Και κάτω βρήκα ένα χαρτάκι που έγραφε ποσά και έλεγε Ανδρέας τράπεζα τόσο, Ραλού τράπεζα τόσο, εδώ τόσο, συν τόσο και έκανε μια σούμα. Τα έχει ψάξει αυτή και τα έχει. Μετά που σκεφτόμουν ότι ίσως αυτά είναι τα λεφτά που αλλάζαν στην τράπεζα. Γιατί μου έκανε εντύπωση, λέει ο πατέρας μου στην τράπεζα δεν είχε λεφτά. Να προσέξεις το κεφάλι σου πίσω. Ναι, το είδα. Τώρα εδώ μέσα, γι' αυτό σε ρωτάγα τι να κάνω, να βγάλω έξω. Όχι. Εντάξει, εδώ θέλει πολλή δουλειά. Για Χριστό. Η έρευνα μέσα σε αυτή την αποθήκη είναι εξαιρετικά δύσκολη, λόγω των πολλών μεταλλικών στοιχείων που υπάρχουν, αλλά και των δεκάδων διαφόρων αντικειμένων που δεν μας επιτρέπουν τη μετακίνησή τους. Έπεσες. Όχι, με σηκώσει. Τσαρολάκι που έχω εκεί πάνω. Τι έχει μέσα. Έχει ένα φλιτζάνι αυτινής που θέλω να πάω να το δει η θεία μου στην Αθήνα. Θα σου πει το καφέ. Δουλεύουμε ραδιοσκοπικά όργανα και ανεγνωτές αποστάσεων και τοπικούς, αλλά οι ενδείξεις σε τέτοιες περιπτώσεις είναι πολλές και δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε
τα πραγματικά σημεία. Στη φωτογραφία που είχες δώσει, πού είχα πάει? Σε αυτό το χώρο σου είχα στείλει από σε αυτό το χώρο και στη κουζίνα μου είπες ότι πιάνει σήμα. Σε τέτοιες συνθήκες πιστεύω ότι είναι μόνο από τύχη να μπορεί κάποιος να εντοπίσει τα χρήματα που είναι κρυμμένα. Και σε αυτή την έρευνα υπάρχει ακόμα μια δυσκολία, ότι η απόκρυψη έγινε σε κάποιο σημείο μέσα στον πέτρινο τοίχο και ξαναχτίστηκε για να μην μπορεί κανείς να καταλάβει το σημείο. Όπως και να έχει, εμείς θα προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να ανακαλύψουμε το σημείο και θα χρησιμοποιήσουμε και άλλους διαφορετικούς τρόπους που δεν έχουν να κάνουν με ανιχνευτές. Ακόμα και σε τέτοιες συνθήκες που από την αρχή καταλαβαίνω τη δυσκολία στο να ανακαλύψω το επιθυμητό αντικείμενο, εγώ θα το παλέψω όσο μπορώ και δεν θα εγκαταλείψω την προσπάθειά μου, αν δεν φέρω την έρευνα στο τέλος. Όσο περνάει η ώρα, καταλαβαίνω ότι αυτό το σπίτι δεν έχει να κάνει μόνο με υλικά αντικείμενα, αλλά και με κάτι άλλο πιο πνευματικό. Και είναι αυτό που με κάνει να επιμένω όλο και περισσότερο το να φτάσω αυτή την έρευνα στο τέλος. Εδώ μέσα δεν υπάρχει περίπτωση να βρω άτομα. Βέβαια αυτός τα είχε μετάξει τα πράγματά του. Τώρα τα έχει ανακατέψει αυτή, μετά τα ανακάτεψα και εγώ, γι' αυτό γίνεται αυτός ο χαμός εδώ. Εδώ μπορεί να ξέρω. Καρφιά. Υπάρχουν καρφιά εδώ. Δεν βλέπω καρφιά. Τι εννοώ πάνω? Είναι το καλό δεν δουλεύει. Ανέβα πάνω στο τραπέζι πάντα. Δεν ξέρω πόσο γερό είναι. Δεν πρέπει να γίνω. Νομίζω πως το έχω βγάλει ξανά αυτό. Α, είναι εργαλείο τέτοιο, Είναι που κάνεις τις τρύπες για να βάζεις τους σπόρους. Εντάξει. Τώρα εδώ να τα ψάξουμε όλα ένα-ένα. Να δούμε, γιατί σίγουρα κάπου κάτι υπάρχει εδώ. Όλες οι ενδείξεις είναι για αυτό το κομμάτι. Κι άλλο βρήκα εδώ σημείο το οποίο είναι... Χριστό! Για έλα εδώ να δεις λίγο κάτι. Αυτό εδώ θέλω να δεις, μπορείς Αυτά να εκεί πάνω εδώ. κάπου να πατήσεις κάτι. Θέλει να περάσει καλά. Όχι, όχι. Μόνο τα σπάσου. Βάλτε δίπλα. Θα τράκι χριστουγεννιάτικο. Πολύ νοικοκύρης ο μπαμπάς σου, Ο πατέρας μου διακρεμάστηκε. Πολύ νοικοκύρης και... Πάρα πολύ. Τώρα αυτή την ακαταστασία που βλέπεις την έχω δημιουργήσει εγώ που ψάχνω. Αυτός τα έχει... Θα βάλεις μια κόντρα στο πόδο σου, δώσου να βάλω. Θα πέσεις. Φέρω καρέκλα. Θα πέσεις. Κάτσε να τραβήξω. Αμάξι μπούτ. Θα σε live, περίμενε να σε πάρω καλά που θα πέσεις. Σε κρατάω. Βάλει εδώ πέρα, δεν βγαίνει. Ξαναβάζει τις πέτρες όπου τους βρίσκεις. Πουτάνας εδώ γίνεται. Της πόπης. Εδώ θέλουν όλα πέταμα και όλα έξω ή σε άλλο δωμάτιο και να αρχίσεις να ψάχνεις. Πολλή δουλειά εδώ πέρα. Εδώ είπε άπειρα πράγματα εδώ μέσα. Και σου λέω τώρα δεν βλέπεις ούτε τα μισή. Πού να πρωτοψάξεις, εδώ πιάνε από Άνα μου ήταν εδώ, δεν μπορείς να φανταστείς. Εγώ απελπισία μόνο που το βλέπεις. έτσι, είχα απελπιστεί, της λέω, μου λέει, έλα να ψάχνω. Τι να ψάχνω. Χιλιάδες πράγματα. Το δεις το κάτω. Μόνο από τύχη. Αυτή εδώ πέρα είναι σπίνα πέτρα. Εντάξει. Είναι για τα δοκάρια ρε Χριστό. Ναι, το τσιμέντο όμως δεν είναι το ίδιο με αυτό εδώ πέρα. Είναι άλλο τσιμέντο. Εντάξει, αυτό τώρα έχει να κάνει με πολλούς παράγοντες. Και εδώ έχει μια πέτρα. Θα πατήσω πάνω στην τάβλα. Πάτε. Μόνο μου δες.
Θα σου φέρω μια καρέκλα, γιατί θα πάμε. Θα πέσει. Κλείστε εδώ, πάμε στα άλλα δίπλα. Εντάξει, δεν πήρε τώρα. Θα ξαναδούμε εδώ. Θα δούμε. Εγώ θα κλειδώσω. Φτιάξου για δύο. Οι βαλιτσούλες μέσα. Είναι τα έγγραφα του πατέρα μου που σου έλεγε. Που βρήκε στα χαρτιά των αγροτεναχείων και τα λοιπά. Τα συμβόλαια και τα θεωρητικά. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι ένα τραπέζι πικνίκ με σκαμνάκι. Α, Θα ανοίξεις. εννοείται, τώρα θα δεις τι τεχνική θα κάνω. Έχεις το κρέμες μαζί σου, Όχι, αφού ποτέ δεν το πάρω. Ναι, το έχεις σπίτι. Καλά, θα πάω γονεύω να το πάρω. Πού το έχεις? Στη τσάντα. Α, εντάξει, αυτό λέω. Αυτό είναι ένα μικρό μπάνιο. Δεν νομίζω, αλλά ξέρω εγώ, πες να το... Παλιά τουαλέτα. Ναι. Γιατί σε εδώ κλαδιά, γιατί και αυτός κλαδιά έβαζε. Όχι, εδώ αποκλείεται να κάτι του χαλάγανε. Μήπως είναι αυτό το θερμοσύφωνο που είναι μέσα. Ξέρω κι εγώ. Έχει ένα Κάνε θερμοσύφωνο. λίγο πιο πίσω, κάνε πιο πίσω, Χριστό. Πρόσεχε πίσω σου. Μου ακούνε γιατί είχα αυτός και την Άλεξ. Όπως όφος. Της πουτάνας είναι. Εντάξει, μόνο. Έχει και το βαρύ του κρασί, πώς σήκωσε. Έχεις κρασί εδώ. Ναι, είναι του πατέρα μου με το κρασί και είχε κι άλλο. Το σήκωσε. Τέλος πάντων έχει. Αυτό είναι γεμάτο. Σίδερο παλιό με κάρβουνο. Εδώ είναι όλα τα εργαλεία του παππού μου, της γιαγιάς μου. Δεν τα πήρα αυτά. Μου πήρε τα νάλια και δεν ξέρω και τι άλλο έχει πάρει. Και κρεμόταν και εξαφανίστηκε. Έμαθα σε πάει. Σοπαρέ, είναι πολύ καλό. Είναι καλό το κρασί του. Πρέπει να είναι αυτό που έπινε. Είναι φανταστικό το κρασί. Ναι, να πάρω Υπέροχο πάνω. είναι. Υπέροχο είναι. Εγώ δεν πίνω άλλο. Ήπια. Είναι δυνατό όμως. Κονιάκ θα γίνει αυτό. Είναι υπέροχο. Μπράβο. Του το απέρας. Κάμε τα κλείστε. Έγινε στο κιούπι. Κοίτα εδώ. Θα έχεις κοιτάξει αυτό. Κοίταξα, δεν θυμάμαι τώρα να σου το βράδυ, γιατί είναι τόσο με μέσα που είναι τόσο καιρό να πάω. Πλακάκια. Τι είναι αυτό? Πλακάκια. Θα πάρω το σκουπάκι για το τσάκι. Πότε λίγο κομματάκι έχει ένα χαρτάκι. Ω, κι άλλο χαρτάκι εδώ. Κι άλλο χαρτάκι. Please do not remove. Please, μην το μετακινείτε. Μην το τραβάτε. Τι να μην τραβήξουμε με το πλυντήριο. Ο πατέρας μου δεν ήξερε αγγλικά, αυτό που το έχει κάποιος γράψει. Α, αντιλία είναι όμως. Μια αντιλία είναι. Μπορείς να φωτίσεις λίγο να έχω κάτι εδώ πέρα. Έλα ρε Χριστό, τι να έχει, άδειο είναι. Εντάξει, ρε φίλε. Ναι. Εντάξει, αυτό ανοίγει μωρέ, μια κλωτσιά άνοιξε. Πώς να το σπάσουμε εδώ, να σπάσουμε το λουκέτο. Ο πατέρας μου το βάζει το κλειδί με μια πετρούλα έτσι, από κάτω. Και αυτή η ηλίθεια έπιασε και το πήρε και το εξαφάνισε. Κοίτα πόσο χοντρό είναι αυτό το λουκέτο. Καλά, μπορείς να βγάλεις εδώ τους. Αυτό το έβαλα εγώ τάχα μου. Δεν κρατάει τίποτα αυτό. Αυτό είναι το λουκέτο που κρατάει τους κρίκους. Βλέπεις. Θα βγάλουμε
Προλάβεις το λεπτό αυτό και το ψήξουμε άλλο. Τέλος πάντων, πάμε. Ας έγευω. Θα βρεθώ μέσα στο σπίτι για να περάσω ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο, για να δω και να αξιολογήσω την κάθε δραστηριότητα, για να μπορέσω να βρω τη λύση που θα ελευθερώσει τους συγγενείς, αλλά και τον ίδιο τον πεθανόντα που εγκλωβίστηκε στον ίδιο του χώρο. Ίσως να βρίσκεται μια εγκλωβισμένη ψυχή που θέλει να αφήσει κάποιο μήνυμα για να μπορέσει να περάσει την επόμενη κατάσταση ύπαρξης. Ίσως όλοι αυτοί οι ανοιχτοί λογαριασμοί να ήταν και η αιτία που τον κράτησε πίσω στην ύλη. Βγαίνουν τα λεφτά, δεν βγαίνουν πάνω μου, την άλλη βγαίνουν μπροστά μου, την άλλη πίσω μου. Μερικές φορές δεν βγαίνουν καθόλου. Μα εσένα σε ενδιαφέρει το θέμα τώρα, αν θα βρεις εδώ μέσα λεφτά. Κάτω και στα χαρτιά να δούμε. Τις άνοιξα προχτές. Δεν μπορεί να το κάνεις και άλλη φορά. Μπορώ, όσες φορές θέλω να το Ωραία, κάνω. αν θα Δεν βρεις ξέρω αν θέλω να το κάνω πια. αύριο τα χρήματα. Δεν ξέρω αν θα μου δώσουν τέτοιες απαντήσεις. Ή τέλος πάντων αν εγώ μπορώ να το ερμηνεύσω έτσι. Κάτω, γιατί δεν το κάνεις να δούμε. Θα το κάνω. Αλλά μετά δεν ξέρω αν θα μπορώ να τα ανοίξω και άλλη φορά για να στάξω. Όταν έχεις τα χαρτιά γράφεις κιόλας. Κρατάω αρχείο, ναι, για να δω. Γιατί Ωραία, το αρχείο σου λέει μόνο αυτό. επειδή δεν έχω πολύ καιρό που ασχολούμαι με αυτό και πολλές φορές τα κρατάω γιατί θέλω να δω. Σου έχει δώσει απαντήσεις σωστές καμιά φορά. Ναι, μερικές φορές μου βγαίνουν, μερικές φορές τα ανοίγω και είναι σαν να. Δηλαδή μου έρχονται νεράκι, ρε παιδί μου, και άλλες φορές τα ανοίγω και τα κοιτάω και δεν μπορώ να εξηγήσω τίποτα. Δεν μου κολλάει τίποτα με τίποτα. Τώρα έχουμε ένα θέμα να κάνουμε για τα χρήματα. Αν υπάρχουν τα χρήματα. Τέλος, καμία άλλη ερώτηση. Αυτό ίσως θα έπρεπε να κάνω άλλο άνοιγμα για να το δω, αλλά δεν το ξέρω καλά αυτό το άνοιγμα. Εγώ κάνω ένα γενικό και βλέπω τι πέφτει κάτω, τέλος πάντων. Τι τράπουλα είναι αυτή. Αυτή είναι του Χάλ. Κάνω χώρο γι' αυτό, γιατί πιάνει αρκετό χώρο. Γιατί ανοίγεις πάντα ένα φύλλο. Συγκεντρώνεσαι, ωραία. Τα χρήματα και οι προστριβές των μελών της οικογένειας πιθανόν να έγινε ο μαγνήτης που κράτησε την ψυχή αυτή στον υλικό κόσμο. Και τώρα καλούμε να βρω τον τρόπο που θα ελευθερώσει αυτή την ψυχή αλλά και τους συγγενείς της. Δύο κόσμοι παράλληλοι εμπλέκονται και πρέπει να βρω και να σκεφτώ τον τρόπο με διάφορες τεχνικές για να ξεμπλέξω την υπόθεση. Κάθε έρευνα έχει κανόνες διαφορετικούς που πρέπει να τους ακολουθήσω και να φέρω το θετικό αποτέλεσμα. Για μένα η έβριση των χρημάτων είναι δευτερεύον και η ουσία κρύβεται πέραν από την ύλη. Σε αυτή την υπόθεση μου δίνεται η ευκαιρία να μελετήσω για ακόμα μια φορά πώς εμπλέκεται το πνεύμα μέσα στο δικό μας κόσμο. Πώς αυτή η ψυχή βρήκε τον τρόπο να παραμείνει και να μας δηλώσει την παρουσία της με κάθε ευκαιρία. Γιατί κάποια ψυχή να μπορεί και κάποια άλλη να μην μπορεί. Ποια γεγονότα είναι αυτά που μπορούν μια ψυχή να τη μαγνητήσουν περισσότερο χρονικό διάστημα από κάποια άλλη. Εδώ ανοίγεις τα φύλλα. Ναι. Εδώ κόβω. Α, είναι το κόψιμο αυτό που έχεις κάνει. Πόσο έρχεται σήμερα αυτό. Εδώ λέει ότι η τύχη της υπόθεσης θα κριθεί από ένα εχθρό που έχω πάνω στο κεφάλι μου. Κατά πάσα πιθανότητα είναι χωρισμένη γυναίκα, όχι μεγάλη, ή ανώριμη. Ταιριάζει στην ιστορία μας. Αν αναφέρεται στη μητριά σου. Μητριά, τέλος πάντων, αυτή τη γυναίκα που ήταν με τον πατέρα σου. Ναι, αλλά στο προηγούμενο άνοιγμα που είχα κάνει μου έλεγε ότι τελειώνει το θέμα με αυτό, κλείνει. Πάλι μου βγήκε ο εχθρός μπροστά μου, αν ήταν αυτή δεν ξέρω, αλλά αυτή εκεί που βγήκε και που έπεσε έδειχνε ότι κλείνει. Για να δω, αυτό πάλι κλείνει. Δεν τα έχουμε, τα λεφτά θα έρθουν, λέει εδώ. Και θα χαρώ. Και θα χαρείς που θα βρεις τα λεφτά. Δεν ξέρω αν θα τα βρω, θα δούμε παρακάτω. Εδώ μου λέει ότι κλείνει μια υπόθεση που αφορά, τώρα αυτό είναι ή πρόσωπο ή μέρα. Αν είναι μέρα είναι Πέμπτη. Αν είναι πρόσωπο είναι Γιώτα ή Φι.
ή άτομο από μακριά. Όσο έχουμε τώρα, έχουμε Γενάρη, έχει περάσει. Και από χρήματα, λέει, η καρδιά μου θα χαρεί. Από έναν ανοιχτόχρωμο. Θα με βοηθήσει. Ζηλοφθονία εδώ πέφτει. Κακία ζηλοφθονία. Ανοιχτόχρωμος δεν είμαι εγώ. Εγώ αυτός όταν μου πέφτει, εξαρτάται που μου πέφτει, τέλος πάντων, ποια είναι τα γύρω-γύρω. Εγώ σου βγαίνω. Θεωρώ ότι είσαι εσύ, εκτός αν μου βγει αρχικό. Εγώ είμαι ανοιχτόχρωμος, πιάνομαι. Ναι, τι ανοιχτόχρωμος είσαι. Τώρα έχω γεράσικο ασπρίσει. Γιατί το δέρμα σου είναι ανοιχτόχρωμο και τα μάτια σου είναι ανοιχτόχρωμο. Δεν ξέρω αν είσαι εσύ, θα το δώσω όταν θα τελειώσει το στρώσιμο, αλλά εδώ λέει ότι από έναν ανοιχτόχρωμο, όχι ηλικιωμένο, θα πάρω βοήθεια. Ή θα μου ζητήσει, θα δούμε. Νεαρούλη. Νεαρό. Μεσόκοψη θα λέγει για σένα, μάλιστα. Ταξίδι από θάλασσα ή πρόσωπο στο φτασμένο πάνω. Ή πρόσωπο από μακριά ή ταξίδι από θάλασσα. Το έκανα ταξίδι από θάλασσα. Μια καλή είδηση. Μια μικρή πτώση. Είχαμε σήμερα μια μικρή πτώση. Που δεν τα βρήκαμε. Δεν ήταν κατάλληλος χρόνος για να δουλέψουμε. Αυτό λες να είναι. Εκνευρισμός. Όντως. Δικαίωση. Μετά από αγώνα όμως. Τον έχεις κάνει τον αγώνα σου. Και συνεχίζεις και το κάνεις. Ξαφνικά απρόοπτα γεγονότα. Και μια καλή είδηση. Ξαφνικά μια καλή είδηση. Αυτό είναι η καλή συμβουλή, η καλή είδηση. Κάτι καλό θα ακουστεί, τέλος πάντων. Είμαι στο σπίτι μου ή για το σπίτι μου. Επικοινωνίες, συγγενικά πρόσωπα, έγγραφα. Ένα μη. Ή ψάρι. Εγώ εχθής είμαι πάντως. Το ξέρω, γι' αυτό σου λέω δεν είμαι πάντα, γιατί ή μου βγαίνει αρχικό, ή μου βγαίνει ζώδιο, ή μου βγαίνει πρόσωπο. Θα το δω, τέλος πάντων. Θα το δω. Ναι, πάνω στο σπίτι μου που έριξα πέφτει αυτό που είναι η πρόσωπο η μέρα, και αν είναι μέρα είναι Κυριακή, και από πάνω πέφτει ένα ανέλπιστο καλό. Οπότε με συμφέρει να το μεταφράσω για Κυριακή και όχι για πρόσωπο. Για αύριο δηλαδή. Πάνω στα λεφτά πέφτει γκρίνια, γλωσσοφαγιά, και από πάνω πέφτει σταθερότητα. Αυτό κανονικά θα ήταν σίγουρος έρωτας, σταθερή σχέση, αλλά εδώ που πέφτει δεν μπορεί να είναι συναισθηματικό, είναι οικονομικό. Υγραέριο, σαν μια μυρωδιά, όχι του σπιτιού, όχι συνηθισμένη. Σκεφτώ μυαλό μου πως λέω από το τζάκι. Όχι, έχει μια μυρωδιά αυτινής. Αυτή κινείται εδώ μέσα μια μυρωδιά της. Αυτή το μεταξύ πριν φύγει τις τελευταίες μέρες, 2-3 μέρες, έκαιγε το τζάκι, ενώ δεν έκανε τόσο κρύο. Έκαιγε το τζάκι κάθε βράδυ, όλη νύχτα. Μου είχε κάνει εντύπωση, γιατί έβλεπα που κάπνιζε. Όχι έντονα. Και λέω πως λέω έκαιγε τίποτα και έχει μυρίσει όλο το σπίτι από αυτό. Δεν ξέρω, γενικά αισθάνομαι πάντως ότι το σπίτι έχει ένα βάρος. Εγώ σου λέω που έμενα εδώ μόνη μου, όλα μόνο έχει, και δεν φοβόμουν ούτε ένιωθα έτσι, με ηρεμούσε δηλαδή αυτό το σπίτι. Τώρα με πλακώνει, δεν ξέρω πώς να το... Και δεν έχει να κάνει με το ότι ο παπάς μου πέθανε εδώ μέσα.
Γιατί αυτό δεν το πιάνω καθόλου. Δεν μπορώ να πιάνω τον πατέρα μου, δεν τον πιάνω καθόλου. Θυμάσαι που στο λέω αυτό από την πρώτη μέρα. Δεν τον έχεις δει καθόλου τον πατέρα? Σε όνειρα τον έχω δει. Σε όνειρα τον έχω δει. Δεν έχει αφήσει αυτή εδώ μέσα. Είναι πολύ αρνητική ενέργεια. Γι' αυτό χτες έγινε και επίδεση. Ναι. Φωνή ψηλή, τσιριχτή. Εκνευρισμένη φωνή. Σαν να φωνάζει κάποιος. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι... Η χρειά της. χρειά. Τα ψηλή. Αυτή. Τώρα θα πάω στα μάτια να εκφράσω. Εσύ την έχεις δει ποτέ στο νύμνο σου, όταν κοιμάσαι αυτή? Να σου έρθει? Όχι. Ήταν πολύ νευριασμένη με μένα. Γιατί ήρθα εδώ. Δεν της άρεσε. Την ένιωσα. Την ένιωσα να γατζώνεται πάνω μου. Με το slip bag. Έπεσε πάνω μου. Να μου τραβήξει το slip bag. Έτσι κάνει αυτή. Επιτίθεται, δεν επιτίθεται μόνο λεκτικά, επιτίθεται και σωματικά. Δηλαδή, εγώ σου λέω όταν ήρθα εδώ με την Όπως αστυνομία. επιτέθηκε στη μητέρα σου. Ναι, και σε μένα επιτέθηκε. Και στη φίλη μου πήγε να τη χτυπήσει. Λέει, φίλη μου, ξέρει τι μασάκι. Τη λέει, πήγε να τη λέει πίσω, μην απλώνει τα χέρια σου πάνω. Είναι και ψηλή αυτή. Εγώ όταν ήρθα εδώ να πάρω του πατέρα μου τι εξετάσει. Γιατί αυτά τα πήρα σε δεύτερο χρόνο, τις εξετάσεις του, τα άπιασε και με τα τράβαγε με τα χέρια της, δηλαδή κάτι πράγματα. Αυτή είναι πάρα πολύ επιθετική. Έχει να κάνει με την επιθυμία της κάθε ψυχής? Είναι κάτι πιο βαθύ? Κατά τη δική μου αντίληψη, μέσα από τις ατέλειωτες προσωπικές μου έρευνες πάνω σε αυτές τις υποθέσεις, είναι ότι η ύλη και το πνεύμα είναι δύο κόσμοι που εμπλέκονται μεταξύ τους, κάτω από κάποιες συγκεκριμένες συνθήκες. Και είμαι πλέον σίγουρος ότι όσες φορές γίνομαι διάμεσος, είναι σαν να ρυθμίζω την κυκλοφορία σε έναν δρόμο. Για να φέρω την ισορροπία ανάμεσα σε δύο υπάρχουσες καταστάσεις. Κάθε υπόθεση που έχω ερευνήσει, ανακαλύπτω και μια ανοιχτή πόρτα που για κάποιο λόγο κάποιος την άνοιξε, για να μπορεί να περνά μια στον υλικό και μια στον πνευματικό κόσμο. Υπάρχουν αναφορές για αυτές τις πόρτες από πολλούς πολιτισμούς, από περασμένους αιώνες, έως και σήμερα κάποιοι τις χρησιμοποιούν για να μπαινοβγαίνουν στους διαφορετικούς αυτούς κόσμους, για να μπορούν να αφυπνίσουν τη συνείδησή τους και να κατανοήσουν το σκοπό των δύο παράλληλων κόσμων. Είμαι σίγουρος ότι η αναφορά μου σε αυτό το θέμα θα βρει αρκετούς να διαφωνούν και λιγότερους να συμφωνούν, αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει εμπόδιο στο να εκφράζω τις προσωπικές μου απόψεις. Άλλωστε πάντα απευθύνομαι σε αυτούς τους λίγους που έχουν ανοιχτή αντίληψη. Γιατί το μεγαλύτερο μυστικό σε κάποιον που θέλει να αφυπνίσει τις εσωτερικές του δυνάμεις και να μπορεί ο ίδιος να πειραματίζεται, να κάνει έρευνα, είναι αυτός που έχει μόνο ανοιχτή αντίληψη. Για τους υπόλοιπους που πιστεύουν το μόνο πραγματικό είναι αυτό που βλέπουν σε αυτόν τον κόσμο, δεν θα προσπαθήσω να τους αλλάξω τα λαθασμένα τους πιστεύω και θα τους ευχηθώ μόνο ένα καλό ταξίδι όταν θα έρθει η στιγμή που είτε το θέλουν είτε όχι θα περάσουν την πόρτα της ύλης για να βρεθούν στον πραγματικό κόσμο του πνεύματος.